Μην κάνεις ποτέ στους άλλους κάτι το οποίο δεν θα σου άρεσε να κάνουν αυτοί σε σένα. Θα προσπαθούσα να αγοράσω όσον το δυνατόν περισσότερη τροφή γίνεται για μένα, το παιδί μου και τα γατοπεδάκια μου. Παλαιότερα φοβόμουν το θάνατο. Νομίζω πλέον ότι είμαι πολύ πιο χαλαρή και αισθάνομαι ότι ό,τι είναι να έρθει στη ζωή μας θα έρθει και πρέπει να ακολουθούμε το ρεύμα. Γίνονται και τα δύο. Ήθελα να γίνω μάνα. Έχω γίνει μάνα. Ήθελα να κάνω το εργαστήρι χειροτεχνίας μου από τα 16 μου, 17 μου, το οποίο πραγματοποίησα σε μεγαλύτερη ηλικία. Και τα υπόλοιπα έρχονται από μόνα τους. Νομίζω είμαι καλυμμένη. Μεγάλο κεφάλαιο που πονεί. Θέλω να πιστεύω ότι η κατάσταση θα έχει βελτιωθεί κατά πολύ, ούτως ώστε να έχουμε ξεπεράσει όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν γύρω μας. Όλοι ανεξαιρέτως να μπορούν να έχουν μια αξιοπρεπή ζωή. Δυστυχώς όχι, ποτέ. Ζω το τώρα. Όταν μπορώ να κακομάθω τον εαυτό μου με έναν καλό πιάτο φαγητών, με μια καλή παρέα, λίγο ξενύχτη κτλ. Ναι, το κάνω. Αλλά είμαι και πολύ σκληραγωγημένη ταυτόχρονα. Στο θέμα σεβασμού που έχουν οι Κύπροι γενικώς, απέναντι το σεβασμό γενικά, το οποίο είναι και για τα ζώα, και για το περιβάλλον, αλλά και για τον συνάνθρωπο. Πατούμε επιπτωμάτων χωρίς να σκεφτόμαστε ποτέ τον δίπλα μας. Είναι το εγώ και όχι το εμείς, δυστυχώς. Το γιο μου. Τα ζώα μου δεν μπορώ να τα πάρω.